Έτσι δεν είναι? Δεν ξέρω όμως αν έχετε διαβάσει ποτέ πώς ξεκινάει η πρώτη προς Κορινθίους επιστολή. Και αν θα πάτε στο πρώτο κεφάλαιο και διαβάσουμε από το εδάφιο 4 και μετά, προσέξτε πώς μιλάει ο Απόστολος Παύλος. Καταρχήν μπορούμε να σταθούμε στο εδάφιο 2, που λέει προς την Εκκλησία του Θεού που είναι στην Κόρινθο, τους αγιασμένους εν Χριστώ Ιησού. Πώς όλοι αυτοί ήταν αγιασμένοι? Ήταν αγιασμένοι εν Χριστώ Ιησού. Αλληλούια. Και διαβάστε το εδάφιο 4, λέει, πάντοτε ευχαριστώ τον Θεό μου για σας. Προσέξτε πώς μιλάει. Για τη χάρη του Θεού που σας δόθηκε διαμέσου του Ιησού Χριστού, ότι σε Αυτόν γίνατε πλούσιοι σε όλα, σε κάθε λόγο και σε κάθε γνώση. Καθώς η μαρτυρία του Χριστού στηρίχθηκε ανάμεσά σας, ώστε δεν μένετε πίσω σε κανένα χάρισμα, προσμένοντας την αποκάλυψη του Κυρίου μας Ιησού Χριστού, ο οποίος και θα σας στηρίξει μέχρι τέλους άμεμπτους κατά την ημέρα του Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Πιστός είναι ο Θεός διαμέσου του οποίου προσκληθήκατε στο να είστε κοινωνοί του Ιού του Ιησού Χριστού, του Κυρίου μας. Ο Παύλος μιλάει αυτούς και τους λέει, πάντοτε ευχαριστώ τον Θεό για σας. Για τη χάρη του Θεού που σας δόθηκε μέσα από τον Ιησού Χριστό. Γιατί σε Αυτόν γίνατε πλούσιοι σε όλα, δεν σας λείπει τίποτα. Καθώς η μαρτυρία του Χριστού στηρίχθηκε μεταξύ σας. Είναι ένα μάτσο χάλια η συμπεριφορά σας. Αλλά η μαρτυρία του Χριστού στηρίχθηκε μεταξύ σας. Και δεν μένετε πίσω σε τίποτα. Ώστε δεν σας λείπει κανένα χάρισμα. Προσμένοντας την αποκάλυψη του Κυρίου Ιησού Χριστού. Και ξέρω ότι ο Θεός θα σας κρατήσει άμεμπτους στην ημέρα του Κυρίου Ιησού Χριστού. Είναι ο πιστός ο Θεός που μας κάλεσε στο να είμαστε κοινωνοί του Ιού του Ιησού Χριστού, του Κυρίου μας. Αλληλούια. Αυτός είναι ο τρόπος που ο Παύλος απευθύνεται σε αυτή την εκκλησία. Δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει ποτέ, τώρα θα πάμε παρακάτω, αν έχετε διαβάσει ποτέ την προς Γαλάτες επιστολή. Στην προς Γαλάτες επιστολή δεν υπάρχει καμία ευχαριστία. Δεν υπάρχει τίποτα. Απολύτως τίποτα. Αυτό που υπάρχει είναι στο εδάφιο 6. Θαυμάζω, πρώτο κεφάλαιο και εδάφιο 6. Θαυμάζω ότι τόσο γρήγορα μεταφέρεστε από εκείνον που σας κάλεσε με τη χάρη του Ιησού Χριστού σε άλλο Ευαγγέλιο. Τι συνέβαινε με αυτή την... Αυτή προφανώς ήταν χειρότερη από την Κόρινθο, έτσι δεν είναι? Συμφωνείτε σε αυτό? Είναι τόσο τρομερό αυτό που συμβαίνει στις εκκλησίες της Γαλατίας. Η Γαλατία δεν ήταν μια πόλη, ήταν μια περιοχή και υπήρχαν εκκλησίες διάφορες. Είναι τόσο φοβερό αυτό που συμβαίνει. Ο Παύλος κατευθείαν, τίποτα, ούτε ευχαριστίες ούτε τίποτα. Θαυμάζω πως μεταφέρεστε σε ένα άλλο Ευαγγέλιο. Και μετά θέλει να δώσει πόσο σημαντικό είναι το ότι μεταφέρονται σε ένα άλλο Ευαγγέλιο, ώστε ο Παύλος θέτει μία κατάρα. Θέτει μία κατάρα πάνω σε ανθρώπους και σε αγγέλους. Και λέει στο εδάφιο 8, αλλά κι αν εμείς ή άγγελος από τον ουρανό κηρύττει σε εσάς ένα άλλο Ευαγγέλιο παρά εκείνο που σας κηρύξαμε, ας είναι ανάθεμα. Κατάρα. Καταλαβαίνετε ο τρόπος πώς στη συνείδησή του αυτό που συμβαίνει στις εκκλησίες της Γαλατίας. Συνεχίζει στο 9. Όπως είχαμε πει πρωτήτερα και τώρα, λέω και τώρα ξανά. Αν κάποιος κηρύττει σε εσάς ένα άλλο Ευαγγέλιο παρά εκείνο που παραλάβατε, ας είναι ανάθεμα. Αυτό που συμβαίνει μέσα στις εκκλησίες της Γαλατίας είναι καταδικαστικό. Αυτό που συμβαίνει μέσα στην εκκλησία της Κορίνθου είναι θέμα μεταμόρφωσης, καθώς ο Κύριος εργάζεται θα αποκατασταθεί. Αλλά αυτό που συμβαίνει στις εκκλησίες της Γαλατίας, εάν συνεχίσει έτσι, είναι καταδικαστικό. Και αν θα πάμε στο τρίτο κεφάλαιο, στην προς Γαλάτες επιστολή, και πάμε στο τρίτο κεφάλαιο, και θα διαβάσουμε από το εδάφιο 1, εκεί είναι μια ιδιαίτερη φράση. Θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, ο θείος μου ήταν επιμένας, και όταν άκουγα που διάβαζα από το Βάμβα, «Ω ανόητη Γαλάτε», νόμιζα ότι κάποιος τον θύμωσε, δεν μπορούσα να καταλάβω γιατί ο θείος από τον Άμπο να μιλάει έτσι. Έτσι λοιπόν εδώ λέει, «Ω ανόητοι Γαλάτες, ποιος σας βάσκανε
ώστε να μην πείθεστε στην αλήθεια, εσείς μπροστά στα μάτια των οποίων ο Ιησούς Χριστός σκιαγραφήθηκε ανάμεσά σας σταυρωμένος. Πόσα είναι εδώ μέσα? Πρώτα απ' όλα, ανόητοι. Δεν είναι ο πρώτος ο Παύλος που χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη. Ο πρώτος που χρησιμοποιεί αυτή τη λέξη είναι ο Χριστός. Και τη χρησιμοποιεί στο Καταλουκάν Ευαγγέλιο, αναφέρεται στο δρόμο προς Εμαούς. Συναντάει τους μαθητές. Εσύ δεν ξέρεις τι έγινε, του λένε εκεί τα διάφορα τα λυπημένα και τους λέει: «Ο ανόητη και βραδύ στην καρδία εις το να πιστεύετε». Η ανοησία δεν είχε σχέση με την ευφυΐα. Είχε σχέση με την καρδιά. Ανόητη σημαίνει δεν είναι συνδεδεμένη με το νου, που πρέπει να έχουμε νου Χριστού. Αστερητικό και νους. Δεν είσαστε συνδεδεμένοι με αυτά που ο Κύριος μαρτυρεί. Ανόητοι Γαλάτες. Ποιος σας βάσκανε? Βασκανία είναι δαιμονική επιρροή μετά από μαγεία. Σημαίνει υπάρχει δαιμονική επιρροή και την έχετε αποδεχθεί. Έχετε μπει κάτω από αυτή την επιρροή. Έχετε δεχθεί την επιρροή αυτή. Της έχετε δώσει χώρο μέσα στον τρόπο που σκέφτεστε. Ποιος σας βάσκανε? Ώστε να μην πείθεστε στην αλήθεια. Ο Χριστός είπε στους μαθητές: ανόητοι και βραδύ στην καρδιά, στο να πιστεύετε. Το ίδιο πράγμα είναι εδώ. Δεν πείθεστε στην αλήθεια. Εσείς, μπροστά στα μάτια των οποίων ο Ιησούς Χριστός σκιαγραφήθηκε ζωντανός ανάμεσά σας. Εδάφιο 2. Μονάχα τούτο θέλω να μάθω από εσάς. Από έργα του νόμου λάβατε το πνεύμα ή από ακοή της πίστης? Είναι πράγματα που κάνατε και τα καταφέρατε και ο Θεός σας έδωσε το Άγιο Πνεύμα ή απλά πιστέψατε? Εδάφιο 3. Τόσο ανόητοι είστε? Αφού αρχίσατε με το πνεύμα, τώρα τελειώνετε με τη σάρκα? Μάταια πάθατε τόσα, αν μονάχα μάκα. Εκείνος λοιπόν που επιπρόσθετα χορηγεί σε εσάς το πνεύμα και ενεργεί ανάμεσά σας θαύματα, τα κάνει αυτά από έργα του νόμου ή από πίστη εξ ακοής? Έτσι προσέξτε, αρχίσατε με το πνεύμα και τελειώνετε με τη σάρκα. Εδάφιο 3. Τόσο ανόητοι είστε? Αφού αρχίσατε με το πνεύμα, τώρα τελειώνετε με τη σάρκα? Τι σημαίνει με τη σάρκα? Η επιρροή από τα πονηρά πνεύματα εξαιτίας της βασκανίας τους έφερε σε μια συγκεκριμένη στάση. Τι? Να στηρίζονται στη σάρκα. Τι σημαίνει τελειώνω με τη σάρκα? Καταλήγω εκεί. Για πολλά χρόνια μέσα στη σκέψη μου νόμιζα, έπαιρνα το εδάφιο που λέει στην ίδια επιστολή, στο 5ο κεφάλαιο, φανερά τα έργα της σάρκας, και σκεφτόμουν, αυτή ξέρεις κάτι. Αυτοί εκεί που ήταν αφιερωμένοι και ψηφούσαν τον Κύριο και όλα αυτά, μετά το γυρίσανε, ξέρεις, θέλουμε, πώς να το πω τώρα, μπουζούκια και τσιφτετέλια και να χορεύουμε στα τραπέζια και απολαύσεις έτσι και δεν πειράζει και αυτή η αμαρτία και δεν πειράζει. Αυτή είναι εντύπωση. Αλλά όταν μελετήσα καλύτερα την προς Γαλάτας επιστολή, ακούστε τι ήταν σάρκα. Οι άνθρωποι αυτοί που είχαν πιστέψει στην περιοχή της Γαλατίας ήταν εθνικοί, οι περισσότεροι Έλληνες. Αυτοί ήταν ειδωλολάτρες. Δεν είχαν καμία σχέση με τον νόμο. Δεν τον είχαν γνωρίσει ποτέ, δεν ήταν κάτω από τον νόμο. Τώρα πήγε εκεί ο Παύλος, ο Βαρνάβας που στήριξαν τον Χριστό και οι άνθρωποι αυτοί πίστεψαν στον Χριστό. Δεν έχουν ιδέα για τον νόμο. Πίστεψαν στον Χριστό. Και με το που πίστεψαν στον Χριστό άρχισαν να ζουν με τον Κύριο. Και άρχισαν να ζουν με τον Κύριο. Και έλαβαν το Πνεύμα του Θεού. Ο Χριστός ήταν ζωντανός μεταξύ τους. Ήταν σωσμένοι, είχαν τη βεβαιότητα της σωτηρίας. Ο Κύριος ενεργούσε θαύματα μεταξύ τους. Χορηγούσε το Πνεύμα. Ζούσαν μέσα στην ευλογία του Θεού. Αλλά μετά από λίγο, κάποια πρόσωπα από την Εκκλησία των Ιεροσολύμων, που ήταν μια εκκλησία Ιουδαίων στην πραγματικότητα, Εβραίων, κάποια πρόσωπα ήρθαν μέσα σε αυτές τις εκκλησίες και τους είπαν, δεν είσαστε κανονικοί πιστοί εσείς. Όχι, δεν είσαστε πραγματικά πιστοί. Μα γιατί δεν είμαστε πιστοί? Καλά, είσαστε πιστοί χωρίς να έχετε κάνει περιτομή? Δεν είσαστε πιστοί πραγματικά. Δεν ξέρετε τι λέει ο Λόγος του Θεού? Λέει ο Λόγος του Θεού, έτσι. Ναι, να στο δείξω. Αλλά το λέει ο Λόγος και εμείς δεν το έχουμε. Και είσαστε πιστοί και δεν φυλάτε το Σάββατο? Τι, το Σάββατο κάνετε έτσι κι αλλιώς, πάτε στις δουλειές σας ή κάνετε σοβαρά και είσαστε πιστοί εσείς? Είσαστε πιστοί και δεν κρατάτε τις γιορτές? Δεν παρατηρείτε μέρες, καιρούς και χρονιές?
Δεν ξέρετε ότι είναι ο Ιωβιλέο, δεν ξέρετε ότι είναι 7ος χρόνος, δεν ξέρετε εκείνο, δεν ξέρετε τ' άλλο. Και τι, τρώτε από όλα τα ζώα, σοβαρά. Τρώτε και χοιρινό, τρώτε και, πώς το λένε, μύδια, στρίδια και όλα αυτά που δεν επιτρέπετε, σοβαρά. Να σας το δείξω, είναι μέσα στο λόγο. Α, είναι μέσα στο λόγο. Ναι, είναι στις γραφές. Κοίταξε, είναι στις γραφές. Και τώρα οι άνθρωποι αυτοί αρχίζουν να λένε στον Απόστολο Παύλο, Παύλο, δεν μας δίδαξες τον νόμο. Πού είναι ο νόμος? Ξέρεις, θέλουμε να κάνουμε περιτομή. Θέλουμε να φυλάμε το Σάββατο. Θέλουμε να είμαστε πιο αφιερωμένοι. Το καταλαβαίνεις πως είναι μέσα στη σκέψη τους. Θέλουμε να είμαστε πιο δοσμένοι. Δεν θέλουμε απλά να έχουμε πιστέψει στον Χριστό. Όχι! Εμείς θέλουμε να πάμε με το λόγο ακριβώς. Τι πρέπει να είναι δίχυλο και μυρικαστικό το ζώο που τρώω. Όχι μόνο δίχυλο, όχι μόνο μυρικαστικό. Έτσι έλεγε ο νόμος. Γι' αυτό δεν τρώνε το χοιρινό, γιατί δεν είναι μυρικαστικό. Είναι δίχυλο. Έτσι, αρχίστε να καταλαβαίνετε, αυτό υπήρχε μέσα στις εκκλησίες της Γαλατίας. Καθώς υπάρχει αυτό, ο Παύλος λέει, αυτό είναι ένα άλλο Ευαγγέλιο. Και θαυμάζω πόσο γρήγορα μεταφέρεστε σε ένα άλλο Ευαγγέλιο. Φύγατε από το πρόσωπο και το έργο του Χριστού. Ο Χριστός αγραφήθηκε σταυρωμένος μεταξύ σας. Και εσείς πήγατε σε ένα άλλο Ευαγγέλιο. Άρχισατε με το πνεύμα και τελειώνετε με τη σάρκα. Τόσο ανόητοι είστε. Ποιος σας βάσκανε? Ποιος σας μάγεψε, θα λέγαμε σήμερα, ώστε να μην πείθεστε στην αλήθεια? Σας μιλάει ο Κύριος και δεν πείθεστε. Σε άλλο σημείο λέει, η κατάπιση σάρκης, συγγνώμη από το βάμα τα θυμάμαι, δεν είναι ξεκίνου ως τη σας καλεί. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Αισθάνεστε μια βεβαιότητα. Αλλά δεν είναι το Άγιο Πνεύμα που σας δίνει αυτή τη βεβαιότητα. Είναι το πνεύμα της πλάνης που έχει έρθει πάνω σας. Αυτή η βεβαιότητα, η πεποίθηση που έχετε μέσα σας, δεν είναι από αυτόν που σας καλεί. Και καταλαβαίνετε τι έχει συμβεί μέσα στην Εκκλησία. Καταλαβαίνετε ότι αυτό είναι μια μάχη πάνω από το κεφάλι της Εκκλησίας που συντελείται και σήμερα. Είμαστε πιστοί. Μπορείς να περιγράψεις τον εαυτό σου μόνο περιγράφοντας τον Ιησού Χριστό. Μπορείς να περιγράψεις τον εαυτό σου μπροστά στον Θεό χωρίς να μιλήσεις καθόλου για τον εαυτό σου. Ακούστε, θα σας ζητήσω να πάμε στη Ρωμαίους επιστολή στο 8ο κεφάλαιο. Πάμε στα εδάφια 33 και 34. Ρωμαίους 8, 33 και 34. Ποιος θα κατηγορήσει τους εκλεκτούς του Θεού? Ο Θεός είναι αυτός που τους δικαίωσε, που τους ανακηρύσει δίκαιους. 34. Ποιος θα είναι εκείνος που τους κατακρίνει, που τους καταδικάσει? Συγγνώμη, κάποιοι ήσασταν και στο βιβλικό της Πέμπτης και μπορεί να το ακούσατε ξανά. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε εδώ τι λέει. Είναι σαν κάποιος να μου λέει, Δημήτρη, δεν είσαι εντάξει μαζί μου. Δεν είσαι φίλος έτσι όπως πρέπει. Και δεν θα κάνω πια παρέα μαζί σου. Λέω γιατί? Γιατί με καταδικάζεις? Γιατί με κατηγορείς και με καταδικάζεις? Δεν είναι ο Ανδρέας έτσι όπως πρέπει? Συμπεριφέρεται όπως πρέπει? Κρατάει τον λόγο του? Είναι πιστός στις υποσχέσεις του? Φροντίζει για σένα? Σε παίρνει τηλέφωνο? Καλά, για ποιον μιλάμε και για ποιον μιλάς? Εγώ σου λέω, εγώ δεν μου κάνεις εσύ και εσύ μου λες για τον Ανδρέα. Για πήγαινε στο εδάφιο 34, αν δείτε τι λέει. Λέει, ποιος θα τους κατακρίνει? Και μετά μιλάει για κάποιον άλλο. Δεν λέει, αυτοί είναι πολύ καλά παιδιά. Είναι αφιερωμένοι, κάνουν... Όχι. Χριστός είναι αυτός που πέθανε. Περισσότερο δε και αναστήθηκε. Ο οποίος στέκεται στα δεξιά του Θεού, ο οποίος και μεσητεύει για μας. Γιατί δεν μπορεί κανείς να με κατακρίνει, δεν μπορεί κανείς να με κατηγορήσει και να με καταδικάσει, επειδή εγώ δεν έχω ελαττώματα? Όχι! Γιατί ο Χριστός είναι η δικαιοσύνη μου. Ο Χριστός είναι αυτός που πέθανε. Περισσότερο δε και αναστήθηκε. Ο οποίος είναι στα δεξιά του Θεού. Ο οποίος και μεσητεύει για μας. Μεσητεύει για μένα. Μπορείς αυτό να το διακηρύξεις, σε παρακαλώ, να είναι πάνω από το κεφάλι σου. Γιατί κανείς δεν μπορεί να σε κατακρίνει? Γιατί κανείς δεν μπορεί να σε εγκαλέσει? Γιατί κανείς δεν μπορεί να σε κατηγορήσει? Γιατί είσαι τέλειος? Αστεία πράγματα. Δεν θα συζητάγαμε καν για την τελειότητα. Ούτε καν να είμαστε έτσι αλλιώς. Αλλά ο Χριστός είναι αυτός που πέθανε. Περισσότερο δε και αναστήθηκε. Μάλιστα δεν αναστήθηκε. Στέκεται στα δεξιά του Θεού και μεσητεύει για μένα. Μπορείς να καταλάβεις. Αυτός είναι η δικαιοσύνη μας. Στεκόμαστε μπροστά στον Θεό εξαιτίας του Ιησού Χριστού. Πώς λάβατε το πνεύμα? Με πίστη στον Χριστό.
Αυτός που χορηγεί σε εσάς το πνεύμα και ενεργεί θαύματα μεταξύ σας από τα έργα του νόμου, το κάνει. Κάνατε έργα ή σας είπε μήπως χτες φυλάξατε όλοι το Σάββατο ή σήμερα ας πούμε. Φυλάτε όλοι το Σάββατο, ναι όλοι. Και αυτή τη βδομάδα δεν φάγατε, κανένας δεν έφαγε χοιρινό, κανένας. Ούτε μπέικον έτσι κρυφά, κάπου, όχι, κανείς. Ωραία, πάρτε μερικές ευλογίες. Έτσι ήρθαν οι ευλογίες. Όταν εσύ πας να προσευχηθείς και λες, αχ, δεν έχω κάνει αυτό, δεν έχω κάνει εκείνο, δεν έχω σταθεί έτσι, δεν μπορώ αυτό, είμαι λυπής σε εκείνο. Δεν είσαι κάτω από το ίδιο πνεύμα. Καταλαβαίνεις ότι κάποιος σε έχει βασκάνει. Και χρειάζεται να σπάσει αυτό πάνω από το κεφάλι. Χρειάζεται να σπάσει και να πέσει κάτω στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αλληλούια. Το βράδυ θα μιλήσουμε πώς ο Χριστός τα έχει παραλάβει όλα και εμείς τα λαμβάνουμε από αυτό. Αλλά πρέπει να καταλάβουμε κάτι σήμερα που πολλές φορές είναι μέσα στη σκέψη μας και μας κρατάει. Ναι, αυτό τι σημαίνει? Αν ο Χριστός είναι η δικαιοσύνη μου, αυτό σημαίνει ότι μπορώ να κάνω ό,τι θέλω. Θα φεύγω εγώ, θα μαρτάνω, θα κάνω έτσι, θα κάνω αλλιώς και ο Θεός θα με ευλογεί επειδή εγώ πιστεύω. Όχι, πρέπει να καταλάβουμε τον τρόπο του Θεού. Εχθές μιλήσαμε για το γράμμα. Θυμάστε τι είναι το γράμμα? Το γράμμα είναι κάτι που λέει ο νόμος ή κάτι που είναι κάτω από το πνεύμα του νόμου. Δηλαδή, διαβάζω κάτι και λέει κάνε αυτό. Καλό είναι να κάνετε αυτό. Αυτό γράφεται στη συνείδησή μου και λέω πρέπει να βάλω τις δυνάμεις μου να το κάνω. Θα σας πω κάτι, θα γελάσουμε τώρα, είναι προσωπική μου εμπειρία. Μέχρι 45 χρονών πάνω κάτω δεν είχα φάει ποτέ πρωινό στη ζωή μου. Πάντα έπινα έναν καφέ και φεύγα. Όμως, όταν ήμουν νέος στην πίστη, ήμουν 20 χρονών, αυτό κάθε μέρα έπινα ένα καφεδάκι και έφευγα. Ή 2 καφέδες, γιατί τότε ξυπνάγα και πολύ πρωί και έφευγα. Αυτό ήταν, έτρωγα πρώτη φορά το μεσημέρι. Όμως, όταν ήμουν νέος στην πίστη, ήμουν στα Χανιά στρατιώτης και αποφάσισα να νηστέψω. Και είπα θα νηστέψω. Γιατί ο λόγος του Θεού λέει σε νηστείες πολλάκις. Είχα διαβάσει το λέει ο Παύλος, νηστείες πολλάκις ο Παύλος. Εγώ ο Παύλο. Νηστείες πολλάκις. Με φιλοξενούσε ένας αδελφός, ευλογημένος να είναι, μου είχε δώσει κλειδιά του σπιτιού του, εκείνος έλειπε το Σαββατοκύριακο και μου έλεγε: αν βγεις ποτέ, πάρε τα κλειδιά. Εγώ λοιπόν είχα βγει Κυριακή, περίμενα να περάσει η ώρα να πάω στην εκκλησία και είχα πάει στο σπίτι αυτού του αδελφού. Ποτέ στη ζωή μου δεν τρώω. Καμία μέρα στη ζωή μου δεν τρώω. Αλλά τώρα έχω αποφασίσει να νηστέψω. Ήταν ένα σαλόνι έτσι μακρόστενο, σε μια πολυθρόνα κάθομαι εγώ και στην άλλη άκρη, επειδή η κουζίνα ήταν μικρή, ήταν ένα ψυγείο. Αυτό το ψυγείο είχε μέσα κάτι πικρά grapefruit και ένα κεφάλι κομμένο από κρητική γραβιέρα. Δεν τρώω ποτέ στη ζωή μου, αλλά τώρα θα νηστέψω. Επειδή θα νηστέψω, κάθομαι σε αυτή την καρέκλα. Και το μόνο δεν μπορώ να ξεφύγω. Κοιτάζω αυτό το ψυγείο. Και ονειρεύομαι αυτή την γραβιέρα. Κοιτάζω όλη την ώρα. Προσπαθώ τώρα, νηστεύω εγώ, έτσι. Τώρα πάμε, εδώ μιλάμε Παύλος, όχι οι φτεράτες. Πρέπει να κρατηθώ, θα πάω στην εκκλησία, θα ξεχαστώ, θα περάσει η ώρα, κάποιος, κάτι θα μιλήσουμε. Αυτό ήθελα, με αυτόν τον τρόπο ήθελα να νηστέψω. Όταν έλεγα μετά θα κοιμηθώ πολλή ώρα και θα περνάει νηστεία, ξέρεις να κοιμάσαι νηστεύοντας. Έτσι σκέφτομαι, ποια θα μου γραφτεί μια μέρα νηστείας. Λοιπόν, είμαι εκεί και σκέφτομαι, κοιτάω πότε να έρθει η ώρα της εκκλησίας για να πάω στην εκκλησία και κάνω τη μάχη μου, δίνω τη μάχη μου, τώρα έτσι όχι αστεία. Και ξαφνικά οι άμυνες σπάνε και πετάγομαι σαν ελαττήριο. Ανοίγω αυτή και αρχίζω να μασάω τις γραβιέρες. Μου κάθισε, δεν μπορούσα να καταπιώ. Γραβιέρες, αυτό που είχε μείνει μέσα στο μυαλό μου. Τι Παύλος, εδώ δεν είμαι ούτε απλός πιστός, ούτε μέχρι τις 11 δεν πήγα. Όχι. Και λέμε, τι νηστείες πολλάκις, εδώ μιλάμε, εδώ δεν τρως. Και τώρα που νηστεύεις έφαγες. Πήγα στην εκκλησία. Αλληλούια ο Κύριος. Ο Κύριος είναι για κάποιους άλλους, για αυτούς που νηστεύουν. Το γράμμα. Το γράμμα, ξέρετε τι κάνει το γράμμα? Θανατώνει. Το γράμμα νεκρώνει τη σχέση μας με τον Θεό. Πρέπει να σας πω, έκανα πολλές προσπάθειες. Και μια μέρα ήμουν οδηγός στα αυτοκίνητα
Μια μέρα μου είχαν δώσει ένα αυτοκίνητο στο στρατό και δούλευα από το πρωί μέχρι το απόγευμα. Δούλευα συνέχεια. Και είχα αποφασίσει ότι θα νηστέψω. Φυσικά δεν είχε σχέση με την προσευχή, οδηγούσα, αυτό έκανα. Και πέρασε η ώρα, πέρασε και είπα μέχρι πότε είναι η νηστεία, μέχρι να δύσει ο ήλιος. Okay. Αλλά ήταν καλοκαίρι. Μετά άρχισα να σκέφτομαι τι χαζός είναι που νηστεύω τα καλοκαίρια. Τα χειμώνα 5 η ώρα, εκεί κάθομαι μέχρι τις 8 ήταν εκεί. Τέλος πάντων με 1000 ζόρια και πήγαινα από εδώ, πήγαινα από εκεί, απασχολήθηκε το μυαλό μου και φτάνω 8 η ώρα. 8 η ώρα αισθανόμουν είχα νηστέψει. Πρώτη νηστεία. Τα είχα καταφέρει. Πρώτη νηστεία. Και λέω τώρα κάτσε να το κάνουμε επίσημο, ας πούμε, θα προσευχηθώ. Ήμουν ακόμη μέσα στο αυτοκίνητο γιατί ήταν μεγάλο φορτηγό και ήταν πλούσιο εκεί καθώς άνετα. Λέω θα προσευχηθώ, είχα και τη γραφή μου μαζί και θα διαβάσω κάτι. Και εκεί που διαβάζω, προσεύχομαι και διαβάζω στην προσευχή αγρυπνούντες. Τι πρέπει να ξενυχτήσω στην προσευχή, δεν το είχα σκεφτεί αυτό. Ξαφνικά όλο το οικοδόμημα γκρεμίστηκε. Πώς θα κάτσω εγώ τώρα να ξαγρυπνήσω στην προσευχή. Δούλευα από το πρωί, αύριο θα ξυπνήσω πρωί. Και δεν έχω φάει, εγώ περίμενα πώς και πώς. Κάτι έπαθα αυτό. Μπαταρία. Είδες, λέω από το νόμο. Αυτές δεν κάνουν. Έτσι, και έχασα τη χαρά μου. Έχασα την πεποίθησή μου, τίποτα. Και πάλι είχα συνεννοηθεί με κάποιους να μου φυλάξουν φαγητό, γιατί είχε φάει το στρατόπεδο. Και πήγα εκεί τώρα, τι θα φάω. Δεν μπορούσα να μην φάω, έτρωγα με ενοχές. Δεν ξαγρύπνησα στις προσευχές. Πάλι έπεσε. Ακούστε, τι είναι το γράμμα. Το γράμμα είναι κάτι που το διαβάζεις, μιλάει στη συνείδησή σου και σου λέει κάντο με τη δύναμή σου. Αυτό είναι κατά σάρκα. Και το γράμμα θανατώνει. Το μεγαλύτερο πρόβλημα, ξέρετε ποιο είναι. Το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι όταν καταφέρνεις να το κάνεις. Που νομίζεις ότι θα έχεις το Θεό, αλλά δεν έχεις το Θεό. Αισθάνεσαι το μεγαλείο του εαυτού σου. Αλλά δεν έχεις περισσότερο Θεό. Γιατί εξαιτίας των έργων του ανθρώπου δεν μπορεί να υπάρξει Θεός. Είμαστε ok. Αλλά η Γραφή μας μιλάει, 2 Κορινθίους, 3ο κεφάλαιο, ο Απόστολος Παύλος λέει το εξής. 3ο κεφάλαιο και εδάφιο 3. Και φανερώνεστε ότι είστε επιστολή του Χριστού που έγινε με τη διαπονία μας, καταγραμμένη όχι με μελάνη, αλλά με το πνεύμα του ζωντανού Θεού, όχι σε πέτρινες πλάκες, αλλά σε σάρκινες πλάκες της καρδιάς. Τέτοιου είδους δε πεποίθηση έχουμε διαμέσου του Χριστού στο Θεό. Όχι ότι είμαστε ικανοί να καταλάβουμε κάτι από μόνοι μας, σαν να προέρχεται από εμάς τους ίδιους, αλλά η ικανότητά μας είναι από τον Θεό, ο οποίος και μας έκανε ικανούς να είμαστε διάκονοι της Καινής Διαθήκης. Όχι του γράμματος, αλλά του πνεύματος. Επειδή το γράμμα θανατώνει, το δε πνεύμα ζωοποιεί. Σας παρακαλώ προσέξτε, το γράμμα θανατώνει. Σας είπα τι είναι το γράμμα, αλλά τι είναι το πνεύμα. Ο Απόστολος Παύλος, αν διαβάζετε αυτό το κεφάλαιο, αναφέρεται σε μια ιστορία. Αναφέρεται σε μια ιστορία του Μωυσή. Και μιλάει για το πόσο ο Μωυσής έλαβε το πρόσωπό του. Θυμάστε αυτό το περιστατικό. Όταν τη δεύτερη φορά κατέβαινε με τον νόμο. Την πρώτη φορά κατέβηκε με τον νόμο, το πρόσωπό του δεν έλαβε. Όταν είδε τι γινόταν κάτω, άστραψε. Αλλά γιατί είχαν φτιάξει το χρυσό μοσχάρι και σύντριψε τις πλάκες και όλα αυτά. Αλλά τη δεύτερη φορά το πρόσωπο του έλαβε. Πώς έλαβε τώρα? Το πρόσωπο του δεν έλαβε, είσαι πολύ χαρούμενος σήμερα. Το πρόσωπο του έλαβε με τη λαμπρότητα του Θεού. Ήταν τόσο πολύ που έλαβε, που δεν μπορούσε ο λαός Ισραήλ να κοιτάξει και του είπε βάλε μπροστά σου ένα σκέπασμα, ένα κάλυμα για να μην έρχεται αυτό το φως πάνω μας. Το πρόσωπο του έλαβε, θα τολμήσω να πω, όπως έλαβε ο Ιησούς που είδε ο Ιωάννης στο πρώτο κεφάλαιο της Αποκάλυψης. Έτσι έλαβε το πρόσωπό του. Η δόξα του Θεού αντανακλούσε. Και σκεφτόμαστε και σκέφτομαι πολλές φορές και λέω γιατί έλαβε το πρόσωπο
του Μωυσή. Γιατί υπήρχε αυτή η δόξα του Θεού πάνω του? Τι διαφορετικό ήταν από την πρώτη φορά? Ακούστε, την πρώτη φορά υπήρχε κάτι που ήταν πιο ένδοξο. Ποιο ήταν το πιο ένδοξο? Την πρώτη φορά τις πλάκες τις είχε γράψει ο ίδιος ο Θεός. Ήταν με γραφή Θεού. Τη δεύτερη φορά όμως, να ποιες είναι οι δύο διαφορές. Ο Μωυσής ζήτησε να σταθεί στη δόξα του. Θα είπε, δέομαι, δείξε μου τη δόξα σου. Και βρέθηκε με έναν περιορισμένο τρόπο για την πνευματική εποχή, βρέθηκε μέσα στη δόξα του Θεού. Ένα. Και δεύτερο, ο Θεός του είπε, τώρα εσύ θα γράψεις. Θα σου λέω και εσύ θα γράψεις τον νόμο. Και έγραψε τον νόμο πάνω στις πλάκες. Και όταν συνέβη και αυτό, κατεβαίνει κάτω και το πρόσωπό του λάμπει. Ακούστε σας παρακαλώ. Δύο πράγματα συμβαίνουν. Πρώτον, βρέθηκε στη δόξα. Και δεύτερον, ο Λόγος του Θεού φανερώνεται στη γη. Αλλά ο Λόγος του Θεού τώρα έχει περάσει μέσα από αυτό. Αλληλούια. Θα πιστεύαμε το πρώτο ήταν πιο φοβερό. Όχι, για τον Μωυσή το δεύτερο ήταν πιο φοβερό. Και τώρα τι είναι το πνεύμα? Το πνεύμα είναι ο Λόγος του Θεού κατά το πνεύμα. Όχι κατά σάρκα, αλλά κατά το πνεύμα. Το γράμμα θανατώνει, το πνεύμα ζωοποιεί. Έτσι τι είναι το πνεύμα? Το πνεύμα είναι η δόξα του Χριστού να φανερωθεί μέσα στην καρδιά σου. Θέλω να σας πω κάτι έχει σημασία. Όλοι μας, στο χαρακτήρα μας και στη ζωή μας, είμαστε σε ένα γενικό παρονομαστή. Δεν μπορούμε να ξεφύγουμε από αυτό. Κάντε ό,τι θέλετε. Κάντε ό,τι θέλετε. Μαστιγώστε τον εαυτό σας, βάλτε απειλές πάνω σας, πέστε θα γίνει εκείνο ή θα γίνει το άλλο. Θα είσαστε αυτό που στην πραγματικότητα είσαστε. Αυτό είμαστε όλοι. Ο άνθρωπος δεν μπορεί να αλλάξει με αυτή τη δύναμη. Έχουμε ένα περιορισμένο εύρος που μπορούμε να φέρουμε κάποιες αλλαγές στη συμπεριφορά μας. Αλλά η ουσία της υπόστασής μας δεν αλλάζει. Θα είμαστε πάντοτε εμείς ή θα κρατάμε τον εαυτό μας και στις στιγμές κρίσης θα εκδηλωνόμαστε. Το έχετε δει αυτό ποτέ? Αυτό σημαίνει ότι δεν αλλάξαμε, απλά κρατιόμασταν. Κρατιέμαι, όταν λες θα σκάσω τώρα, εκδηλώνομαι. Αυτό ήταν μέσα εδώ, ναι μέσα ήταν. Ήταν πάντα εδώ. Έτσι έχει σημασία να καταλάβουμε πως ένας άνθρωπος που είναι στη δικαιοσύνη θα ζει σε ό,τι να είναι, θα επιτρέπεται η αμαρτία? Όχι. Ακούστε σας παρακαλώ. Ο Θεός μας έχει καλέσει να ζούμε σε κοινωνία με τον Ιησού Χριστό. Τι συμβαίνει όταν ένας άνθρωπος έρχεται πραγματικά στην παρουσία του Κυρίου? Θα σας πω τι συμβαίνει. Η δόξα του Χριστού αγγίζει την καρδιά του. Και θα τολμήσω να πω, λύνει τους δεσμούς της υπόστασής του. Τον λύνει τον άνθρωπο. Και το Πνεύμα του Θεού παίρνει το Λόγο του Κυρίου και τον γράφει μέσα στην καρδιά του ανθρώπου. Είναι ένα έργο του Αγίου Πνεύματος. Είναι ένας λόγος που έρχεται από το Πνεύμα του Θεού μέσα στο είναι του ανθρώπου. Όχι στη σκέψη μου, στη συνείδησή μου εξωτερικά να θυμάμαι να το κάνω. Αλλά είναι κάτι που έρχεται και καθώς έρχεται με αλλάζει από μέσα προς τα έξω. Αν ο Παύλος έγραφε αυτή την επιστολή σήμερα, είμαι σίγουρος θα μίλαγε για το DNA. Θα έλεγε, άκουσε, το Πνεύμα του Θεού έρχεται στο DNA σου και αλλάζει τα στοιχεία μέσα εκεί. Σου αλλάζει τα στοιχεία και επειδή σου αλλάζει τα στοιχεία μεταμορφώνεσαι. Γίνεσαι ένας άλλος άνθρωπος. Και εμείς θέλουμε να δούμε ανθρώπους που να αυξάνονται στο Χριστό, να οικοδομούνται στο Χριστό. Δεν μπορεί να γίνει αυτό με τη σάρκα. Πατάμε όλοι μαζί πάνω σε ανθρώπους. Πατάμε, τους πιέζουμε. Άλλαξε. Μην το ξανακάνεις. Μην το ξαναπείς. Μην σκέφτεσαι έτσι. Δεν γίνεται. Αλλά ένας άνθρωπος πρέπει να τον φέρουμε στη δόξα του Κυρίου. Πρέπει να τον φέρουμε στην παρουσία του Ιησού Χριστού. Όταν φέρνεις τους ανθρώπους στην παρουσία του Ιησού Χριστού, τότε το Πνεύμα του Θεού εργάζεται μέσα στην καρδιά μας. Σας παρακαλώ, έχουμε την Εκκλησία, διακονούμε την Εκκλησία. Πρέπει να διακηρύττουμε τις αρχές του Θεού. Αλλά πρέπει να ξέρουμε ότι μιλώντας υπερβολικά ενάντια στην αμαρτία, ότι οι άνθρωποι δεν φεύγουν από την αμαρτία. Μην το πιστεύετε αυτό. Και μερικές φορές καταλήγουν οι εκκλησίες μας να κάνουν κηρύγματα ηθικοπλαστικού περιεχομένου. Πρέπει να είμαστε έτσι και πρέπει να είμαστε αλλιώς και πρέπει να είμαστε εκείνο και πρέπει να είμαστε άλλο και εμείς ως παιδιά του Θεού πρέπει έτσι και πρέπει αλλιώς. Όλοι το ακούμε και κανείς δεν το κάνει. Γιατί? Γιατί το γράμμα θανατώνει. Χρειάζεται κάτι άλλο να συμβεί από το Πνεύμα του Θεού. Πρέπει να φέρουμε την παρουσία του Κυρίου. Πρέπει η δόξα του Χριστού να φανερωθεί.
Δεν είναι ανάγκη καν να μιλήσει σε ανθρώπους πολλές φορές για την αμαρτία τους. Έρχεται η δόξα του Κυρίου, το άγγιγμα του Θεού μέσα στην καρδιά τους. Και το Άγιο Πνεύμα τους φέρνει στη συναίσθηση της αμαρτίας τους, τους δίνει όθηση να μετανοήσουν και αλλάζουν για πάντα. Ο Λόγος του Θεού γράφεται μέσα στην καρδιά τους. Ποιο είναι το νομικό διάταγμα που πρέπει να εκπληρώσουμε? Δεν υπάρχει νομικό διάταγμα. Ακούστε σας παρακαλώ. Υπάρχει η οικοδομή μας από το Πνεύμα του Θεού. Η Παλαιά Διαθήκη είχε νόμο. Η Καινή Διαθήκη δεν έχει νόμο. Έχω ακούσει, θυμάμαι τους παλιούς κήρυκες και έναν συγκεκριμένα που έλεγε η Καινή Διαθήκη είναι ο τέλειος νόμος. Δηλαδή, διαβάζεις κάτι στην προς Εφεσίους, κάνετε έτσι, είναι σαν τον νόμο του Μωυσή, αλλά πιο συγκεκριμένα. Όχι, η Καινή Διαθήκη δεν έχει νόμο. Η Καινή Διαθήκη έχει το έργο του Αγίου Πνεύματος που αυξάνει τον πιστό σε καρπό. Ποιος είναι ο καρπός? Είναι Γαλάτες 5:22. Αγάπη, χαρά, ειρήνη, μακροθυμία, χριστότητα, αγαθοσύνη, πίστη, πραότητα, εγκράτεια. Και ο συνδυασμός όλων αυτών. Πρέπει να καταλάβουμε, είμαστε του Χριστού, δεν είμαστε του νόμου. Είμαστε καλεσμένοι να ζούμε με τον Κύριο. Καλά με το Ευαγγέλιο, σε μεγάλο βαθμό το Ευαγγέλιο είναι μήκος μαλλιών, ρούχα με τον έναν ή με τον άλλο τρόπο, έτσι ή αλλιώς. Άσε τον Κύριο να χτίσει σεμνότητα μέσα στην καρδιά ενός ανθρώπου. Στην καρδιά. Όχι να περιγράφουμε ρούχα. Και ακούμε σήμερα κήρυκες να λένε το παντελόνι είναι κακό και η φούστα είναι καλή. Σοβαρά. Όποιος θέλει να είναι προκλητικός μπορεί να είναι με παντελόνι, με φούστα, με κελεμπία, με ό,τι θέλεις. Τι να σου πω τώρα, με σάβανα μπορεί να είναι προκλητικός. Θα δεις τα μάτια του, θα δεις τι θα σου πει. Πρέπει να χτιστεί κάτι αληθινό. Πρέπει να καταλάβουμε, είμαστε στην Καινή Διαθήκη. Τι θέλουμε? Θέλουμε τον Χριστό. Θέλουμε τον Χριστό. Θέλουμε η δόξα του να αγγίζει την καρδιά μας. Όταν η δόξα του Κυρίου αγγίζει την καρδιά μας, το Άγιο Πνεύμα εργάζεται. Και έρχεται ο Λόγος του Θεού και μπαίνει μέσα στο είναι μας. Γινόμαστε κομμάτι. Γίνεται κομμάτι της υπόστασής μας. Θυμάστε ο Χριστός τι είπε στους Φαρισαίους? Τώρα εσείς οι Φαρισαίοι, τους είπε, πλένετε το ποτήρι απ' έξω. Αυτό θέλουμε, να πλύνουμε το ποτήρι απ' έξω. Έτσι πλένετε εσείς τα ποτήρια απ' έξω. Και χάνουμε αυτό που ο Κύριος θέλει να φέρει. Διαβάζουμε στην Πέτρου επιστολή. Επιστολή Πέτρου, τα αγαπημένα εδάφια κάποιου. Δεν ξέρω αν ξέρουν άλλα σημεία, αυτά τα ξέρουν πάντως. Παρόμοια οι γυναίκες να υποτάσσεστε στους άντρες σας, ώστε και αν κάποιοι απειθούν στο λόγο, να κερδιθούν χωρίς το λόγο, διαμέσου της διαγωγής των γυναικών, αφού δουν την καθαρή με σεβασμό διαγωγή σας. Τι πρέπει μια γυναίκα για να ανάψει τον άντρα? Και της κάνει και bullying, γιατί θα δείτε εδώ λέει για το bullying. Λέει μη φοβόσαστε. Λέει στο τέλος δεν φοβόντουσαν κανέναν εκφοβισμό. Τώρα βρήκανε το bullying. Εδώ ο Πέτρος το ξέρει 2.000 χρόνια. Και λέει, ακούστε πώς θα κερδίσετε τους άντρες σας. Θα δούνε την καθαρή με σεβασμό διαγωγή σας. Τον οποίον ο στολισμός, ας είναι όχι εξωτερικός, αυτός με το πλέξιμο των τριχών και της περίθεσης των χρυσών αντικειμένων ή της ένδυσης των ηματίων, αλλά ο κρυφός άνθρωπος της καρδιάς, κοσμημένος με την αυθαρσία του πράου και ησύχιου πνεύματος, το οποίο μπροστά στο Θεό είναι πολύτιμο. Το διαβάζουμε εδώ και καθαρίζουμε το ποτήρι απ' έξω. Βγάλτε τα χρυσαφικά, πάψτε να φτιάχνετε τα μαλλιά σας περίεργα και μόλις το κάνετε αυτό, γυναίκες, γίνατε με καθαρή και με σεβασμό διαγωγή. Σοβαρά. Σοβαρά. Έτσι μια γυναίκα έχει καθαρή και με σεβασμό διαγωγή. Μόλις βγάλει τα χρυσαφικά και τα ιδιαίτερα ρούχα και φανερώνεται ο κρυφός άνθρωπος της καρδιάς, κοσμημένος με την αυθαρσία του πράου και του ησύχιου πνεύματος, το οποίο μπροστά στο Θεό είναι πολύτιμο. Σοβαρά. Αυτό λέει ο Πέτρος. Λέει ξυλώστε τα χρυσαφικά και το λύσαμε το θέμα. Θα κερδίσετε τους άντρες σας. Πρέπει να καταλάβουμε, σκεφτόμαστε κάτω από το πνεύμα του νόμου. Σκεφτόμαστε σύμφωνα με το γράμμα που θανατώνει. Πρέπει να έρθουμε στο πνεύμα που ζωοποιεί. Τι λέει εδώ ο Απόστολος Πέτρος? Ακούστε, δεν θα κερδίσετε τους άντρες σας στο Χριστό με το να γίνετε με οποιοδήποτε τρόπο πιο ελκυστικοί.
Αυτό που θα σας κάνει να κερδίσετε τους άντρες σας στον Χριστό είναι ο εσωτερικός σας άνθρωπος. Το πράο και ησύχιο πνεύμα που μπροστά στο Θεό είναι πολύτιμο. Έλα κάτω. Αν σου πω για τα χρυσαφικά, τώρα θα κάνεις έτσι, θα βγάλεις τα σκουλαρίκια, θα βγάλεις τα τέτοια. Και όπου αλλού είναι, κάνεις έτσι, τα βγάζεις. Οκ. Στη βραδινή συνάντηση θα συγχωρείς αυτά. Όχι. Βάλε το πράο και ησύχιο πνεύμα και έλα στη βραδινή συνάντηση. Έλα. Έλα για να μιλήσουμε αληθινά. Βάλτε το. Πώς θα το κάνεις αυτό? Μπορεί έτσι είναι? Πατάω ένα κουμπί και έγινε. Εδώ χρειάζεται το έργο του Αγίου Πνεύματος. Και πρέπει να ξέρουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Να καθαρίσουμε το ποτήρι απ' έξω. Θέλουμε τέτοιες εκκλησίες. Ή θέλουμε να αφήσουμε το Άγιο Πνεύμα να εργαστεί στην καρδιά όλων μας. Και να μας μεταμορφώσει στη δική του εικόνα. Αυτό θέλουμε. Θέλουμε ο Κύριος να μας μεταμορφώνει στη δική του εικόνα. Υπάρχει κάτι μέσα μας που όταν έρθει ο Κύριος αλλάζει. Και να αλλάξω μέσα μου, αλλάζει ο τρόπος που σκέφτομαι. Αλλάζει η νοοτροπία μου. Αλλάζει ο τρόπος που αισθάνομαι. Αλλάζει ο τρόπος που σε βλέπω. Αλλάζει ο τρόπος που σε αντιμετωπίζω. Έρχεται κάτι από τον Κύριο μέσα μου. Και με λύνει. Έχω αυτή την εμπειρία. Ήρθε κάτι από τον Κύριο μέσα μου. Και με έλυσε. Και έχω πρόσωπα στη ζωή μου. Αυτός μου έκανε αυτό, ο άλλος στέκεται έτσι, μου κάνει τον έξυπνο, ο άλλος εκείνος, άλλος τα. Και ζω τη ζωή μου με αυτή. Τώρα τον βλέπω στον δρόμο, αυτός που. Θα του πω καμιά κουβέντα, αλλά τέλος πάντων. Ο άλλος που έτσι, ο άλλος αλλιώς. Ήρθε κάτι μέσα μου και με έλυσε. Και από μέσα προς τα έξω ήρθε συγχώρεση. Ίδιοι μένουμε. Έπαψα να ασχολούμαι. Ήταν κάτι που έλυσε την καρδιά μου. Χρειαζόμαστε το έργο του Αγίου Πνεύματος. Τι χρειαζόμαστε? Τη δόξα του Χριστού. Τη δόξα του Χριστού. Το άγγιγμα του Κυρίου μέσα στις καρδιές μας. Αυτό πρέπει να γεμίσει τις συναντήσεις μας. Και να έρθει ο λόγος του Κυρίου διά του Αγίου Πνεύματος μέσα μας. Και να αλλάξει την καρδιά μας βήμα, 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 βήμα. Και σας παρακαλώ, συνηθίστε ότι στην Εκκλησία μέσα υπάρχουν ατελείς άνθρωποι. Μην πιστεύετε ότι η Εκκλησία είναι κλειστό κλαμπ Αγίων. Εάν καταφέρουμε να κάνουμε την Εκκλησία κλειστό κλαμπ Αγίων, ο Χριστός θα φύγει από μέσα. Θα του βρωμάει. Ο Χριστός πάντα ήταν μαζί με ανθρώπους. Με ανθρώπινους ανθρώπους. Και εργαζόταν. Έτσι είναι και σήμερα. Και είμαστε εμείς αυτοί. Δεν λέμε, ναι, έχουμε και μερικούς που είναι αμαρτωλοί. Είμαστε όλοι ελλειπείς άνθρωποι. Και ο Κύριος εργάζεται στη ζωή μας. Καταλαβαίνετε λίγο περισσότερο τι είναι κατά το πνεύμα. Κατά το πνεύμα. Θέλουμε να δούμε ανθρώπους να αλλάζουν. Το πνεύμα του Θεού μπορεί να πέσει πάνω σε ανθρώπους. Έχουμε παιδιά 20 χρονών. Και μέσα στην καρδιά τους, η ζωή είναι μπροστά τους. Ο κόσμος είναι δικός τους. Και μέσα στην καρδιά τους έχουν ζήλο για τα πράγματα του Θεού. Θέλουμε να δούμε τι διαφωνία να γίνει. Έχουμε ανθρώπους που δεν έχουν καμία ανάγκη. Καμία ανάγκη. Είναι πετυχημένοι, οικονομικά φτιαγμένοι. Δεν υπάρχει καμία ανάγκη στη ζωή τους. Και μέσα τους υπάρχει βάρος για να γίνει αυτό, εκείνο ή το άλλο. Πώς γίνεται αυτό? Είναι ο Κύριος που βάζει κάτι μέσα στην καρδιά των ανθρώπων. Μου μίλαγε ένα πρόσωπο και μου λέει: δεν μπορώ να ησυχάσω. Ένα πρόσωπο πάνω κάτω στην ηλικία μου. Δεν μπορώ να ησυχάσω. Αν δεν δω αυτά τα παιδιά, να αλλάξουν, δεν μπορώ να ησυχάσω. Και δεν ήταν τα παιδιά του. Πώς γίνεται αυτό? Αυτό είναι κάτι που έρχεται από τον Κύριο μέσα στην καρδιά. Ακούστε σας παρακαλώ. Βγάλτε αυτό τον ξερό, τον μουχλιασμένο, αυτόν τον παραδοσιακό αγιασμό, έτσι όπως εμείς τον λέμε. Βγάλτε τον από τη συνείδησή σας. Χρειαζόμαστε την καρδιά του Χριστού μέσα στην καρδιά μας. Χρειαζόμαστε ανθρώπους ελεύθερους. Ανθρώπους ελεύθερους χρειαζόμαστε. Που να είναι της εποχής τους, να ζουν την ηλικία τους, να είναι της γενιάς τους. Αλλά μέσα τους να χτίζεται κάτι από τον Κύριο. Αυτό χρειαζόμαστε. Ένα κομμάτι από την καρδιά του Χριστού να έρχεται κάθε τόσο μέσα στην καρδιά τους και να μεταμορφώνονται. Δεν μας ενδιαφέρει το ποτήρι απ' έξω. Μας ενδιαφέρει το ποτήρι από μέσα. Είσαστε μαζί μου? Θέλουμε να δούμε την κίνηση του Θεού. Θέλουμε να δούμε τη δόξα του Χριστού να φανερώνεται. Εάν πάμε κατά σάρκα, δεν πρόκειται να δούμε τίποτα αληθινό.
Θα μετράμε τα έργα μας, αλλά δεν θα ζούμε με τον Θεό. Και δεν θα δούμε τον Χριστό να μορφώνεται μέσα μας. Χτίζουμε μια θρησκευτική εικόνα του εαυτού μας. Αλλά ο Θεός θέλει να μας λύσει μπροστά. Αλληλούια. Θέλει να μας λύσει μπροστά. Για να βάλει μέσα μας το δικό του το λόγο, να το κάνει κομμάτι της υπόστασής μας, της ύπαρξής μας. Και περπατώντας, ζώντας κατά το πνεύμα, να μεταμορφωνόμαστε από δόξα σε δόξα. Αμήν. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Κύριο, ευχαριστούμε τον Θεό. Μπορούμε να προσευχηθούμε πριν κλείσουμε. Κύριε, υψώνουμε το όνομά σου το Άγιο. Κύριε, σ' αγαπάμε. Κύριε, είμαστε ξετρελαμένοι μαζί σου, σ' αγαπάμε. Yeah! Κύριε, λιποθυμάει η καρδιά μας για την παρουσία σου. Δεν ψάχνουμε το καλό κομμάτι του εαυτού μας. Εσένα ζητάμε, Κύριε. Εσένα, αλληλούια. Εσένα, Κύριε. Σ' αγαπάμε, Κύριε. Σ' αγαπάμε. Ακόμη δεν το έχει χωρέσει το μυαλό μας. Πώς ήρθες στη ζωή μας, πώς μας κάλεσες, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Πώς έγινες δικός μας, έγινες ο στενότερος συγγενής μας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Πλήρωσες το χρέος μας, σκότωσες τον εχθρό μας, έγινες ο στενότερος συγγενής μας. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Σε δοξάζουμε. Σε δοξάζουμε. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Η καρδιά μας ζητάει εσένα. Κύριε, δεν θέλουμε να αρέσουμε στους ανθρώπους, δεν μας νοιάζει. Θέλουμε να αρέσουμε σε σένα. Δεν μας νοιάζει η δόξα των ανθρώπων, αλλά μας νοιάζει η δική σου ευαρέστεια, Κύριε. Και εμείς ελευθερώνουμε τον εαυτό μας μπροστά σου. Και θέλουμε να σε ευχαριστήσουμε για τη μαρτυρία σου στην καρδιά μας. Κύριε, ανοίγουμε την καρδιά μας σε σένα. Ναι, Κύριε. Θέλουμε να κάνουμε παρέα μαζί σου. Και επειδή εσύ είσαι χρησμένος, το χρηστήριο λάδι ρέει πάνω σου συνεχώς. Θέλουμε και εμείς, Κύριε, να σ' αγκαλιάζουμε και να λαδωνόμαστε από σένα. Ευλογημένο το όνομά σου το Άγιο. Προσεύχομαι για κάθε έναν σε αυτή την αίθουσα σήμερα το πρωί. Προσεύχομαι το άγγιγμά σου να έρθει πάνω σε κάθε έναν, Κύριε Ιησού. Και κάθε ένας, Κύριε, να είναι ερωτευμένος μαζί σου, όπως αρμόζει στον νυμφίο από τη μεριά της νύφης. Σε ευχαριστούμε, Κύριε. Προσεύχομαι, Κύριε, να μην είναι πράγματα που είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε, αλλά η καρδιά μας να κινείται από σένα. Προσεύχομαι, Κύριε, να μην έχουμε ένα φαινομενικό αγιασμό, αλλά προσεύχομαι να έχουμε τον αγιασμό του Πνεύματος μέσα στην καρδιά μας, Κύριε. Να μας αλλάζεις, να μας κάνεις έτσι όπως θέλεις εσύ, Κύριε. Όχι το ποτήρι απ' έξω, αλλά το ποτήρι από μέσα, Κύριε. Σε ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Σε ευχαριστούμε. Αμήν. Αμήν. Δόξα στο όνομα του Κύριου. Πώς να σας ευλογεί. Ευχαριστούμε τον Θεό, ευχαριστούμε τον αδελφό Δημήτρη και τον αδελφό Άκη πιο πριν. Πιστεύω έχουμε πάρει ωραία πράγματα. Αμήν. Είμαστε πλούσιοι. Αμήν. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ξέρετε, καθώς τους άκουσα, να σας 2-3 λεπτά, να σας πω έτσι μια πολύ μικρή ομολογία. Ήρθε μια εικόνα έτσι στο μυαλό μου. Εγώ μεγάλωσα σε μια οικογένεια με 6 παιδιά. Οι γονείς μου ήταν τελείως διαφορετικοί ο ένας με τον άλλο. Ο μπαμπάς μου ήταν το κάθετη του νόμου, αυτός που φώναζε, ούριαζε και τα πάντα έβαλε στη τάξη με τον νόμο. Εμείς σαν παιδιά ακούγαμε τη φωνή ή καμιά φορά δεν χρειαζόταν να ακούμε καν τη φωνή, μόνο που θα μας κοιτούσε με την αγριάδα, ξέραμε τι πρέπει να κάνουμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε. Η μαμά μου ήταν τελείως το αντίθετο. Η μαμά μου ό,τι έκανε, έκανε με την αγάπη. Μας έπιανε, μας έβαζε σε μια γωνία, μας μιλούσε σαν παιδιά, θέλαμε και περισσότερα να μας πει πράγματα και μας έλεγε διάφορα πράγματα και μπορώ να σας πω, όταν μεγάλωσα και έγινα έφηβος και μετά ήρθα στην Ελλάδα, γιατί έφηβος ήρθα στην Ελλάδα και βρέθηκα μπροστά σε προκλήσεις, σε διάφορες προκλήσεις και βρέθηκα σε πολύ σκληρές προκλήσεις στη ζωή μου. Σε προκλήσεις ναρκωτικών, σε προκλήσεις, δεν έμπλεξα ποτέ στη ζωή με τέτοια, σε προκλήσεις
με πλαστά λεφτά. Ήρθαν άνθρωποι και θέλαν να μας χρησιμοποιήσουν για πλαστά λεφτά. Ήρθαν άνθρωποι που παίρνανε κορίτσια και τους μεταδίδανε και τους εκμεταλλεύανε το σώμα τους και θέλαν να χρησιμοποιήσουν εμάς για να μπορούμε να κάνουμε τη διασύνδεση. Και ξέρετε, όταν βρέθηκα σε αυτές τις προκλήσεις, κανένα από τα λόγια του πατέρα μου δεν θυμήθηκα. Κανένα από αυτά που ο πατέρας μου είχε μάθει δεν θυμήθηκα. Αλλά ένα πράγμα, μιλάω ακόμα όταν δεν ήμουν πιστός, ένα πράγμα όμως δεν έφευγε ποτέ στη ζωή μου. Αν κάνω αυτό, θα πληγώσω τη μάνα. Και εγώ αυτό το συνδυάζω με την αγάπη του Θεού μας. Δεν υπάρχει κάτι ανώτερο στη ζωή μας από την αγάπη. Ας μάθουμε να κινούμαστε με την αγάπη. Ας μάθω, είναι το ανώτερο. Κάποια στιγμή, όπως μας είπε πολύ καλά και ο αδελφός ο Δημήτρης, μπροστά στον επειρασμό, μπροστά στην κραυγέρα, έπεσε ο νόμος. Αλλά μπροστά στην αγάπη, η αγάπη υπερνικάει τα πάντα. Σας παρακαλώ, ας μάθουμε σαν παιδιά του Θεού, σαν χριστιανοί, να κινούμαστε από την αγάπη. Ό,τι και αν κάνουμε στη ζωή μας, αν η αγάπη είναι το πρώτο πράγμα και είναι η αγάπη που μας παρακινεί, να ξέρετε ότι θα είμαστε νικητές. Αν μάθουμε όμως με τον τρόπο μας και με το να επιβάλλουμε επειδή έτσι θέλουμε, δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Κάποια στιγμή αυτά θα σπάνε. Ευχαριστούμε τον Θεό. Ευχαριστούμε τον Θεό.